Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, σε άλλη μια πολιτεία και σε άλλη μια Παρασκευή, στο τέλος μιας δραματικής εβδομάδος για τον ελληνικό λαό. Και μιλούμε βέβαια για αυτά που όλοι γνωρίζουμε και για αυτά τα οποία θα μας βρουν εφ' εξής και από την 1η Νοεμβρίου, με την ψήφιση του πολυνομοσχεδίου με μία μόνο απώλεια, με την απώλεια της κυρίας Κατσέρη, η οποία διαγράφει από την κοινοβουλευτική ομάδα του ΠΑΣΟΚ, όπως ήταν αναμενόμενο. Η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ τελείωσε το ζήτημα του πολυνομοσχεδίου και η χώρα εισέρχεται σε ένα βαθύ και πολύ σκοτεινό τούνελ, στο το άκρο του οποίου δεν μπορεί να το διακρίνει κανείς. Ήταν μια εξαιρετικά δύσκολη εβδομάδα, υπό την έννοια του ότι υπήρχε μια ανησυχία μήπως υπάρξουν και άλλες ενταρσίες από την πλευρά του ΠΑΣΟΚ. Κάτι τέτοιο βεβαίως δεν υπήρξε. Δεν είναι το μόνο που έγινε, έγινε και κάτι ακόμη το οποίο αξίζει να σημειωθεί. Λίγο πριν από την ψήφιση του πολυνομοσχεδίου και μιλώντας στην κοινοβουλευτική ομάδα του ΠΑΣΟΚ, ο κύριος Πρωθυπουργός χαρακτήρισε τους δικαστάς ως υψηλά αμοιβόμενους, οι οποίοι πρέπει να βάλουν και αυτοί τον οβολό τους, και το γεγονός ότι θα κατέρχονται από τις έδρες τους στις 12 το μεσημέρι αποτελεί συνταγματικό ατόπιμα. Το είπε αυτό ο ίδιος άνθρωπος ο οποίος έλεγε σε μια άλλη περίπτωση «λεφτά υπάρχουν». Κανένα μεγαλύτερο ψέμα δεν υπόθηκε τουλάχιστον αυτή την εβδομάδα, γιατί το προηγούμενο καιρό η κυβέρνηση μας είχε συνηθίσει σε αυτά τα δύο χρόνια σε διαφόρων τύπων ψεύδι. Και αυτό διότι εκείνη η οποία παραβίασε το Σύνταγμα όσον αφορά τους δικαστές ήταν η ίδια η κυβέρνηση η οποία θέλησε να συντρίψει τον τρίτο πυλώνα του πολιτεύματος, τη δικαστική εξουσία, υπολειλοποιώντας ή θεωρώντας κρατικούς υπαλλήλους τους δικαστικούς λειτουργούς. Πρόκειται καταφανώς για ένα κοινοβουλευτικό πραξικόπημα το οποίο έκανε η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ, η οποία στην ουσία κατέλυσε τη δημοκρατία εκείνη ακριβώς τη στιγμή κατά την οποία κατέστρεφε και τον τρίτο πυλώνα του πολιτεύματος, και από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα, τα οποία είπε ο κύριος Πρωθυπουργός, μόνο εκ του πονηρού μπορεί να θεωρήσει κανείς ότι υπόθηκαν. Υπόθηκαν με μια φανερή κακεντρέχεια και με μια διάθεση και με μια διάθεση κυβερνητική να στοχοποιήσει τους δικαστές. Τους δικαστές τους οποίους κρατά με δεμένα τα χέρια ο νόμος περί ευθύνης υπουργών, τον οποίο εψήφισε το ΠΑΣΟΚ, νόμος περί ευθύνης υπουργών, ο οποίος δένει τα χέρια των δικαστών και δεν τους επιτρέπει να δικάσουν τους επίορκους πολιτικούς. Αυτά για την τάξη, και νομίζω ότι μπροστά σε επαναλαμβανόμενα ψεύδι δικαιολογείται και η οξύτης της αντιδράσεως. Κατά τα άλλα, να περάσουμε στο πρώτο μέρος της εκπομπής μας. Έχουμε κοντά μας, φιλοξενούμε τον συνάδελφο, τον κύριο Γιάννη Παπαζήση. Κύριε Παπαζήση, καλώς ήρθατε. Εγώ σε ευχαριστώ που με κάλεσες εδώ. Ξέρεις, σε κάλεσα και αντιλαμβάνονται οι φίλοι τηλεθεατές, ίσως υποψιάζονται ότι ο ενικός είναι εξαιτίας της συναδελφικότητας και της φιλίας, διότι ένα θέμα το οποίο εσύ πρώτος έβγαλες στην δημοσιότητα και μέσα από την τηλεόραση και μέσα από αρκετά βιβλία τα οποία έχεις κατά καιρούς συγγράψει και εκδώσει, βρίσκεται αυτή τη στιγμή στο απόγειο του ενδιαφέροντος της κοινής γνώμης, και μιλώ για το περίφημο ζήτημα του ορυκτού πλούτου της Ελλάδος. Του ορυκτού πλούτου της Ελλάδος, στον οποίο εσύ Γιάννη έδωσες έτσι μια ιδιαίτερη σημασία, διακινδύνευσες ακόμη και τη ζωή σου σε κάποιες περιπτώσεις για να συγκεντρώσεις στοιχεία, και βέβαια μετά από όλη αυτή τη διαδικασία την οποία έκανε η Δημοκρατία της Κύπρου, η Κυπριακή Δημοκρατία, όσον αφορά την ΑΟΣ, και φαίνεται ότι το κοίτασμα είναι εξαιρετικά μεγάλο, την αβελτηρία, τη δειλία, τα φοβικά σύνδρομα της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής που δεν επιτρέπουν στις ελληνικές κυβερνήσεις να πράξουν το αυτονόητο, δηλαδή να αξιοποιήσουν τον ορυκτό πλούτο της Ελλάδος, εσύ πρωτοπόρος σε αυτόν τον αγώνα και σε αυτή την προσπάθεια για να αναδειχθεί αυτό το ζήτημα, τώρα ερωτάσαι από μένα και χάρη των τηλεθεατών, πιστεύεις ότι όλο αυτό το ζήτημα του ορυκτού πλούτου της Ελλάδος, ο οποίος αγγίζει
το ύψος του 1,5-3 εκατομμυρίου ευρώ καθυπολογισμούς καθηγητών του Πανεπιστημίου, με τις πιο χαμηλές εκτιμήσεις, κάτι που ακούστηκε και από την εκπομπή στην περασμένη Παρασκευή. Για πρώτη φορά. Να τα λέμε. Το τονίζω και εγώ, για πρώτη φορά παρουσιάστηκαν και σχετικά έγγραφα, εσύ τα παρουσίασες. Ήθελα να σε ρωτήσω το εξής. Αυτή τη στιγμή η Ελλάδα βρίσκεται σε ένα κατήφορο χωρίς σταματημό. Δεν είδες τίποτα ακόμα. Υποθέτω κι εγώ ότι δεν είδα και δεν είδαμε τίποτε ακόμη. Αλλά σε ξαναρωτώ. Αυτή τη στιγμή η Ελλάδα βρίσκεται σε ένα κατήφορο. Ζητιανεύει στην κυριολεξία. Ο πρώην βουλευτής του Πασόκ και τώρα ανεξάρτητος ο κύριος οικονόμου είπε χθες ότι η Ελλάδα ζητιανεύει τη δόση της. Και θέλω από καιρού εις καιρών χρειάζεται μία δόση και τη ζητιανεύει. Η Ελλάδα έχει βγει στη γύρα για δανεικά. Ο ορυκτός πλούτος δεν αξιοποιείται και θέλω να ρωτήσω τον άνθρωπο ο οποίος εδώ και αρκετά χρόνια υπήρξε ο πρώτος ο οποίος ανέδειξε αυτό το ζήτημα, τι γνώμη έχει. Το 2006 όταν αναδείχθηκε το θέμα από εδώ πέρα μαζί με τους εξαίρετους καθηγητές, τον κύριο Τσιραμπίδη και τον κύριο Φιλιππίδη, αλλά και άλλους που ήρθαν στη σειρά μετά εδώ, το κύρος αυτών των ανθρώπων ανέδειξε το θέμα. Βέβαια εγώ ήμουν ομοχλός. Αν τα έλεγα εγώ από μόνος μου, θα έλεγαν οι πιο πολλοί, τι ξέρει αυτός από ρεκτάκι μας τα λέει. Όμως έχοντας εδώ όχι, δύο... Ένα λεπτό. Ο Γιάννη Παπαζής θα σε διακόψω και θα σου πω ότι τώρα μάλλον μιλάει με τριοφροσύνη σου. Διότι δεν υπήρξες ούτε ο μοχλός, ούτε ο διάβλος μόνο για να γνωστοποιηθούν αυτά τα πράγματα. Εσύ έκανες και μόνος σου επιτόπιες έρευνες και τις έκανες και κάτω από πολύ επικίνδυνες συνθήκες στην οριογραμμία Ελλάδος-Τουρκίας. Πήγαμε στη Ζωράφα, ναι, ανατολικά της Αμαθράκης. Και μάλιστα όταν ανεβήκαμε στο σκάφος για να πάμε και είδαμε τις 8 τουρκικές ακτιόρους στο ραντάρ, ο ίδιος ο Βαρκάρης μου είπε, εγώ λέει, πριν 5 χρόνια, Γιάννη, λέει, έχασα τη γυναίκα μου και πέρσι σκοτώθηκε ο γιος μου. Δεν έχω να χάσω τίποτα. Εσύ όμως, γιατί πήγες τη γυναίκα σου και βρίσκεσαι εδώ τη στιγμή που έχεις ένα μωρό παιδί έξω. Αν συμβεί κάτι, τι θα γίνει. Τώρα λέω, σταμάτα να με τρομοκρατήσεις και ξεκίνα πάνε, λέω, κάνεις το σταυρό μας, λέω, και πάμε. Βέβαια δεν γνωρίζαμε τι θα ήταν, ότι ήταν όλα σημαδεμένα με θερμικά πυραυλάκια από τις φρεγάτες μας όταν πηγαίναμε. Δεν το γνωρίζαμε. Και δεν μας το είπανε σκόπιμα για να μην ανέβουμε πάνω στη Βραχονισίδα και βάλουμε την ελληνική σημαία. Γιατί αυτό το σκοπό είχε ο ιδιοκτήτης του σκάφους. Είχε σκοπό, αφού φτάσαμε πάνω στη Βραχονισίδα σχεδόν να ανεβούμε. Και ήρθαν εκεί, δείχνοντάς μας χειροπέδες να μας συλλάβουν. Δεν σηκώνει αστεία το πράγμα. Ναι, οι τουρκικές ακτιωρίες όσο πηγαίναμε εκεί, τόσο φεύγαν πίσω. Όμως ο φόβος να πέσει έστω και μία απάνω μας έφτανε. Μία οβίδα, κάτι. Γιατί είχαν 8 κανονάκια. Κάτι να ρίχναν απάνω μας, τελειώναμε. Δεν το ρισκάραμε, εντάξει. Ναι, αλλά θέλω να πω ότι πραγματικά από εκεί και πέρα και πριν από αυτό το περιστατικό και μετά από αυτό, εσύ γίνεσαι δέκτης εγγράφων επιστημονικών φορέων όπως είναι το Πανεπιστήμιο. Από το ΙΓΜΕ, από το Πανεπιστήμιο μου έδωσαν τα πάντα. Ό,τι υπήρχε δεν υπήρχε. Μπες με στην πλευρή και πάρε τη θέση μου, είπανε. Γιατί εσύ θα τα γνωστοποιήσεις έντιμα. Δεν θα αρχίσεις να λες τρέλες. Ωραία. Την περασμένη Παρασκευή ανακοινώνεις για πρώτη φορά μαζί με δύο καθηγητές του Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης. Εδώ τώρα είναι ο κύριος Τσιραμπίδης και ο κύριος Φιλιππίδης. Κάνε μαζί μια τρομερή μελέτη. Και με τον κύριο Φιλιππίδη έγινε μια εξαιρετική μελέτη την οποία παρουσιάζει για πρώτη φορά την περασμένη. Μου κάναν την τιμή να την παρουσιάσουμε εμείς από εδώ για πρώτη ακριβώς, φορά. Οι άνθρωποι αυτοί μου την κάναν την τιμή αυτή. Το λέω. Εμφανίζεται κατ' ελάχιστον ένα υπολογισμό. Κατελάχιστον. Είναι πολλαπλάσιο. Κατελάχιστον του 1,5-3 εκατομμυρίου ευρώ. Γιατί όμως είναι πολλαπλάσιο, γιατί δεν έχουν γίνει οι απαραίτητες έρευνες, ούτως ώστε να ξέρουμε ότι τι γίνεται επακριβώς. Με τα δεδομένα που υπάρχουν μέχρι εδώ, χωρίς να έχουν γίνει οι απαραίτητες έρευνες, λένε ότι το κατελάχιστον είναι 1,5-3. Και μπορεί να πάει πιο πάνω. Αλλά τι γίνεται τώρα εδώ. Έστω εγώ σου λέω ότι είναι 1,5-3. Γιατί να στα πάρουν για 360 δις όλα αυτά. Πες μου γιατί. Δίνεις εσύ 1,5-3 για 360 δις. Το πιο χαζό άνθρωπο να βρεις το δρόμο έξω και να του πεις πάρε 360 ευρώ για να μου δώσεις 1500. Θα σου δώσει. Ο πιο χαζός δεν θα σου δώσει. Ναι, αυτό κάνουμε εμείς. Ναι, άρα δηλαδή δίνουμε 1500 ευρώ για να πάρουμε 360. Άρα αυτό κάνουμε αυτή τη στιγμή. Ναι, εσύ πώς το προσδιορίζεις αυτό, ποια αιτία βρίσκεις πάνω σε αυτό. Ναι. Η δική μου η εξήγηση. Θα δεις τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Θες να κάνουμε ένα σενάριο προφητικό. Λοιπόν,
λόγω του χρέους που έχουμε, του τεράστιου. Πρώτον, έχουν δεσμεύσει ήδη σε πληροφορώ τον κρατικό μας, το υπέδαφό μας. Το υπέδαφο, ναι, αυτό είναι, ναι. Το λέω εγώ, είναι δεσμευμένο, ναι. Αλλιώς τα είχαμε βγάλει. Το οικόπεδο 12 που λένε κάτω από την Κύπρο, το έχω το 2008 σε φωτογραφία στο δεύτερο βιβλίο μου για τα ρουκτά. Το έχω εκεί μέσα. Και λέω, εδώ η Κύπροι θα την κάνουν αυτή τη δουλειά. Το λέω. Θα την κάνουν αυτή τη δουλειά, γιατί οι Κύπροι είναι έξυπνοι. Πήραν Ρώσους, Αμερικάνους, Άγγλους, όλους μαζί. Και γίνανε ομπρέλα απέναντι στην Τουρκία όλοι μαζί. Εγώ το είπα το 2008, το έχω γραπτό. Τα γραπτά μένουν. Δεν τα πάμε εδώ να φύγει αέρας. Εδώ πλέον υπάρχει και η κόπια, βέβαια. Σωστά, υπάρχει και η κόπια. Τι προβλέπω εγώ τώρα από εδώ και πέρα. Αυτό σε ρωτώ. Σενάριο 1. Αν γίνει 50% κούρεμα του χρέους, στα έλεγα έξω. Θυμάσαι. Θα κρατικοποιηθούν θέλοντας και μη τράπεζες. Γι' αυτό όλοι φωνάζουν με 20-30% αν δεν έχουν τράπεζες. Θα κρατικοποιηθούν την ίδια στιγμή όλες οι ελληνικές τράπεζες. Και αμέσως θα περάσουν στα χέρια αυτών στους οποίους χρωστάμε. Chase Manhattan Bank, Chemical Bank, City Bank. Ξέρεις ποιοι τις έχουν αυτές, Rockefeller και όλα τα άλλα τα καλά παιδιά εκ της Ιουδαίας. Λοιπόν, αγαπητέ μου, μαζί όμως με τις τράπεζες θα περάσουν στα χέρια τους και χιλιάδες χέρια σπίτια Ελλήνων. Που είναι υποθηκευμένα. Ναι, και στο υπάρχει όμως μια λεπτομέρεια τρομερή εδώ, αγαπητέ μου. Επίτρεψέ μου. Συγγνώμη, ένα λεπτό. Έτσι, για να σε ενισχύσω σε αυτό το οποίο λες, οφείλω να σε πληροφορήσω ότι υπολογίζονται στα 31 δισεκατομμύρια ευρώ τα κόκκινα δάνεια. Τα δάνεια δηλαδή τα οποία είναι στο κόκκινο και η πλειονότητά τους είναι στεγαστικά δάνεια. Φαντάζομαι τα υπόλοιπα. Θα περάσουν λοιπόν αυτές οι τράπεζες μαζί με χιλιάδες ελληνικά σπίτια στα χέρια αμερικανικών τραπεζών. Και ξέρετε ότι στην Αμερική δεν ισχύει ο νόμος που λέει ότι δεν μπορεί να γίνει κατάσχεση στις πρώτες κατοικίες. Εδώ ισχύει. Στην Αμερική δεν ισχύει όμως. Αντιλαμβάνεστε τι θα γίνει. Πέρα από αυτό. Κράτα την κόπια. 20/10/2011. Κράτα την κόπια και θα με θυμηθείς μετά. Εγώ, Γιάννη, θα την κρατήσω, γιατί εσύ συνήθως αυτά τα οποία λες και βγαίνουν και τα εννοείς. Αλλά πέρα από αυτό, εδώ μιλάμε για το πάνω από το έδαφος περιουσιακό μέρος της Ελλάδος. Και το κάτω θα το πάρω. Για το κάτω έδαφος, για το υπέδαφος, δηλαδή για όλα όσα βρίσκονται κάτω από το έδαφος και στο ελληνικό υπέδαφος, έχει ήδη εκδηλωθεί ενδιαφέρον. Και έχει εκδηλωθεί ενδιαφέρον ήδη από το εξωτερικό. Έχει εκδηλωθεί ενδιαφέρον από τη Γερμανία. Λοιπόν, ξέρεις τι υπέγραψε το 82 ο Ανδρέας Παπανδρέου Θεός Κορέστον? Τότε την Διεθνή Συνθήκη για την ΑΟΣ. Εάν δεν έχεις χαράξει αποκλειστική οικονομική ζώνη, δεν μπορείς να κάνεις εξόριξη πουθενά και τίποτα. Η Ελλάδα δεν έχει χαράξει αποκλειστική οικονομική ζώνη. Είναι η μόνη χώρα στη Μεσόγειο. Πώς λοιπόν θα γίνει κάτι τέτοιο? Για πες μου, διεθνή συνθήκη που την υπέγραψε ο Έλληνας Πρωθυπουργός, τώρα τα λέει αυτά. Πώς θα γίνει κάτι τέτοιο, Για πες μου. Η συνέχεια του συλλογισμού ποια είναι? Για το θέμα αυτό. Για το θέμα αυτό, η συνέχεια του συλλογισμού. Για το τι πρόκειται να απογίνει. Και σε πληροφορώ, για πες μου τώρα. Ο ορυκτός πλούτος της χώρας, ο οποίος για λόγους χύψη, αλλά οπωσδήποτε και με προδοτικά κίνητρα, μπορεί να πει κανείς, δεν αξιοποιήθηκε μέχρι στιγμές. Βέβαια δεν αξιοποιήθηκε. Και ό,τι αξιοποιήθηκε, αξιοποιήθηκε με τέτοιο τρόπο που μπήκε μέσα το κράτος. Να μην σας πω για την επιχείρηση στο Βούρινο που πήγαν να βγάλουν χρώμιο, όπου χρειαζόταν 300 άτομα και είχαν πάρει 900, για δύο λεωφορεία είχαν 18 οδηγούς, και όταν το ένα χάλασε και παροπλήστηκε, συνέχισαν πάλι να έχουν 18 οδηγούς για ένα λεωφορείο. Και έκλεισε στο τέλος αυτή η εταιρεία, γιατί είχε βάλει το κράτος εκατομμύρια μέσα, δισεκατομμύρια, δραχμές είχαμε τότε. Να μην πούμε για τη Λάρκο που χρειάζονται ούτε η μισή από αυτούς που έχει. Και έχει τους τριπλούς σχεδόν από αυτούς που πρέπει να έχει. Να μην τα πούμε. Καλύτερα να μην πάει το κράτος να τα εκμεταλλευτεί, αν πάει με αυτόν τον τρόπο. Ας τα πεις εκεί που είναι και τις άλλες γενιές, που ίσως να είναι πιο σοβαρές από τις δικές μας. Ας τα πεις εκεί καλύτερα. Αλλά δεν θα τα αφήσει, γιατί τα έχουν υποθηκεύσει. Θες και ακόμα ένα κακό σενάριο που μπορεί να γίνει πραγματικότητα. Αν αύριο αλλάξουμε νόμισμα θέλοντας και μη. Χωρίς να χρεοκοπήσουμε. Δεν χρεοκοπείτε, σου λέει. Δεν θα επιτρέψουν να χρεοκοπήσουμε. Ξέρεις γιατί? Γιατί υπάρχουν ελληνικά κρατικά ομόλογα σε όλες τις χώρες της Ευρωζώνης. Όπως έχουμε αγοράσει και εμείς από αυτούς. Ξέρεις τι θα γίνει αν χρεοκοπήσουμε? Καταρρεύει όλη η Ευρωζώνη. Και αν καταρρεύσει η Ευρωζώνη, αντιλαμβάνεσαι τι γίνεται στην παγκόσμια οικονομία. Όμως, ας σου πούνε, θα αλλάξεις νόμισμα.
ξέρεις από τη τσίμη που βρίσκεται η αντιστοιχία ενός ευρώ και της δραχμής. 3.500 δραχμές, ένα ευρώ. Και αν η τράπεζα σου πει, εγώ ευρώ σου δώσα. Θέλω ευρώ. Θα πρέπει να δίνεις τα δεκαπλάσια από αυτά που έδινες. Δεν είναι πολύ μακριά αυτό το σενάριο που λες υπό την εξής έννοια. Άμα γίνει, εάν αυτό το περίφημο κούρεμα ξεπεράσει το 60%, το 50%, οι Γάλλοι δεν το επιθυμούν πολύ, μπορεί να σταθούμε λίγο λιγότερο, μπορεί να πάμε να βρούμε μια μέση λύση ανάμεσα στους 40 και στους 50, αλλά αν ξεπεράσει το 50, μπορεί να οδηγηθούμε και σε τέτοιου τύπου σενάρια. Από εκεί και πέρα, οι οικονομίες των χωρών της Ευρωζώνης, η ίδια η Ευρωζώνη προσπαθεί να θωρακιστεί απέναντι στο ενδεχόμενο μιας ελληνικής χρεοκοπίας, του τέστην αυτή μπορεί να θεωρηθεί και πιθανή. Εξάλλου, τα περί χρεοκοπίας δεν τα λέμε εμείς, διότι έκανε και, και το άλλο το έξυπνο η κυβέρνηση. Χαρακτήρισε τους δημοσιογράφους ως αιτία των δεινών μας, με την έννοια ότι λένε αυτά τα οποία λένε. Και από την άλλη, η ίδια η κυβέρνηση κάθε τόσο, κάθε δύο μήνες μιλά για προσεχή χρεοκοπία και στο διάλειμμα βάζει τα ΜΑΤ να δέρνουν τους δημοσιογράφους. Έτσι γίνεται, δεν το ξέρεις. Εδώ βάλανε τα ΜΑΤ να βαρέσουν γερόντια, τα ξέχασαν αυτά. Όχι, αυτό έγινε επί Ανδρέα Παπανδρέου. Αυτά ο Παπαδόπουλος, ο γνωστός Παπαδόπουλος, ούτε καν θα τα έχει σκεφτεί. Όχι να τα πράξει. Αυτό που το λένε δικτάκτορα. Όχι. Ούτε καν θα τα έχει σκεφτεί. Να μην πούμε και τον άλλον που λένε δικτάκτορα το μεταξά. Που τα έλεγε έξω. Ναι. Σε αυτόν τα έχω πει πόσες φορές. Ήκα, συντάξει, οκτάωρο, σε αυτόν τα οφείλουμε. Πέρα από αυτό, είναι αλήθεια ότι ουδέποτε στην περίοδο Παπαδοπούλου είχαμε εξυλοδραμούς γερόντων, τουλάχιστον. Ουδέποτε. Έτσι. Να τα λέμε, διότι ξέρεις, κάπου τελειώνει και η υπομονή και κάπου αυτή η κυβέρνηση νομίζω ότι χρειάζεται να τα ακούει κιόλας από ανθρώπους οι οποίοι θέλουν βέβαια να κάνουν αυτό το οποίο κάνουν αντικειμενικά, αλλά και αυτά τα οποία λέει κανείς για αυτή την κυβέρνηση εξίσου αντικειμενικά είναι. Εξίσου αντικειμενικά. Θες να σου πω μια τρομερή διαπίστωση που έκανα πριν κάποια χρόνια. Πες αυτή τη διαπίστωση, Γιάννη, έχει ήδη περάσει το πρώτο μέρος. Μα συγγνώμη, κιόλας δεν το έκανα. Πες, όχι, θα την ακούσουμε. Πριν λίγα έτη, έτυχε να συναντήσω τον Υφυπουργό Οικονομικών του 1974, αλλά και τον Υπουργό. Είναι γνωστοί μου και οι δυο και τους λέω. Πέστε μου, σας παρακαλώ, τι χρωστούσε η Ελλάδα τότε. Σχεδόν τίποτα. Όταν πήρε τα ταμεία, εσείς λέω. Όχι. Σχεδόν τίποτα. Δεν χρωστούσε. Τώρα όμως του λέω, θέλω να κάνεις κάτι. Τον έναν εκ των δύο. Καθηγητής Πανεπιστημίου Οικονομίας. Σου δίνω ένα δίμηνο, λέω, εσύ τα ξέρεις αυτά τα πράγματα, μπορείς να τα ψάξεις. Τι φόρο πληρώναμε όταν εδώ το 1910 ήταν Τουρκία και τι φόρος πληρώνουμε τώρα. Ψάξτε το, σε παρακαλώ. Και ξέρεις τι διαπίστωσε στο τέλος. Ότι επί τουρκοκρατίας πληρώναμε λιγότερους φόρους από ό,τι τώρα. Γιάννη, μένουμε σε αυτό. Μένουμε σε αυτό. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είχες την καλοσύνη να έρθεις σε αυτή την εκπομπή. Μπορείς να συνεχίσεις την πολύ καλή δουλειά που κάνεις σαν δημοσιογράφος και σαν ερευνητής. Είναι σίγουρο ότι πάρα πολλά από αυτά τα οποία αυτόν τον καιρό μετεπιτάσεως λέγονται για τον ορυκτό πλούτο της Ελλάδος οφείλονται καταρχήν σε σένα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει, μην το λες, εντάξει. Όχι, τώρα, μην ναι, αλλά είναι αλήθεια. Με κάνεις και ντρέπομαι. Ναι, αλλά είναι αλήθεια και οι αλήθειες πρέπει να λέγονται. Εγώ επιφυλάσσομαι. Επειδή πολύ ενδιαφέροντα είναι αυτά τα οποία λέμε, εγώ επιφυλάσσομαι για μια ολόκληρη εκπομπή που να κάνουμε μαζί. Σε ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, εμείς περνούμε σε ένα μικρό δίλεπτο-τρίλεπτο διαφημιστικό διάλειμμα. Μετά από αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα που κάναμε με τον συνάδελφο τον κύριο Γιάννη Παπαζέση, σε 2-3 λεπτά και πάλι μαζί, αυτή τη φορά με τον κύριο Κετικίδη, πρόεδρο της Ενώσεως των Δημοσιοϋπαλληλικών Οργανώσεων της Θεσσαλονίκης, για αυτά τα οποία υφίστανται και πρόκειται επιπλέον να υποστούν οι δημόσιοι υπάλληλοι. Σε 2-3 λεπτά και πάλι μαζί. Πάλι στο δεύτερο μέρος της εκπομπής για να συζητήσουμε για τα παρεπόμενα της οικονομικής πολιτικής, της μάλλον ανάλγητης, όχι μάλλον της βεβαίως ανάλγητης την οποία εφαρμόζει η κυβέρνηση και βέβαια για τα παρεπόμενα της ψηφίσεως του περιβόητου πολυνομοσχεδίου. Αλλά πριν να περάσω στον καλεσμένο μας, θα ήθελα να πω το εξής, ότι την ερχόμενη Τετάρτη πιθανότατα αποφασίζεται το λεγόμενο κούρεμα του ελληνικού χρέους. Έχει τραβηχθεί το πράγμα λίγες ημέρες αργότερα από την Κυριακή.
Και την Παρασκευή είναι η επέτειος της 28ης Οκτωβρίου. Και επειδή η ιστορία και η αλήθεια είναι αμήλικτες και είναι και πολύ σκληρές, θα πρέπει να θυμηθεί κανείς ότι ο Ιωάννης Μεταξάς, εκτός από το όχι, είπε και όχι στους Ευρωπαίους κατόχους ελληνικών ομολόγων, διότι η Ελλάδα ήταν και τότε χρεωμένη, το 1932 είχε χρεοκοπήσει επί Ελευθερίου Βενιζέλου, το 1936 συνεπώς και το 1937 και το 1938 και ούτω καθεξής υπήρχαν ομόλογα τα οποία έπρεπε να αποπληρωθούν, τόκοι, δόσεις δανείων και όλα αυτά. Και εντούτοις είπε όχι. Και επομένως δεν ήταν το μόνο όχι που είπε στους Ιταλούς, ήταν και στους ξένους κατόχους ελληνικών χρεών. Πέρα από αυτό, να πούμε ότι τα κατώτατα όρια των μισθών και των ημερομισθείων, τα οποία τώρα συζητείται να συζητηθούν. Ο ΑΕΔ, το ΙΚΑ, το ΟΚΤΑΡΟ, οι συλλογικές και κλαδικές συμβάσεις εργασίας, οι οποίες τώρα καταργούνται, η διαιτησία επί των εργατικών διαφορών, τα ασφαλιστικά ταμεία, τα αποθεματικά κεφάλαια των ταμείων, οι επικουρικές συντάξεις, οι κατασκηνώσεις των παιδιών των εργαζομένων, το πρόγραμμα της εργατικής κατοικίας, τα συσίτια στα σχολεία για τα παιδιά, διότι η πρώτη εκπαιδευτική περιφέρεια της Αθήνας είπε ότι στην περιοχή της υπάρχουν και κρούσματα παιδιών τα οποία λιποθυμούν από την ασιτία το πρωί. Όλα αυτά έγιναν επί Ιωάννου Μεταξά και αποκτήθηκαν από τους εργαζομένους για να τους τα πάρει τώρα πίσω μια σοσιαλιστική κυβέρνηση σε ένα είτε εντός είτε εκτός εισαγωγικών δημοκρατικό καθεστώς. Κατά αυτή την έννοια η ιστορία και η αλήθεια εκδικούνται και εκδικούνται πολύ σκληρά. Αλλά εν πάση περιπτώσει, πέρα από αυτό, να περάσουμε στον καλεσμένο μας. Είναι ο κύριος Πέτρος Κετικίδης, ο πρόεδρος της Ενώσεως Δημοσιοϋπαλληλικών Οργανώσεων της Θεσσαλονίκης. Κύριε Κετικίδη, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, κύριε Βουλιώνη. Και βέβαια εσείς τώρα αγωνίζεστε για να περισσώσετε ό,τι μπορείτε, και λέω ότι ο αγώνας σας δεν σταμάτησε, διότι σήμερα το απόγευμα υπήρξε μία ανακοίνωση από την ΑΔΔ, η οποία έλεγε ότι οι δημόσιοι υπάλληλοι θα εξακολουθήσουν τον αγώνα τους και την ερχόμενη Τρίτη στις 25 Οκτωβρίου πρόκειται να συνέλθουν σε συνεδρίαση τα όργανα της ΑΔΔ για να αποφασίσουν την πορεία των προσεχών κινητοποιήσεων, οι οποίες παρά την ψήφιση του πολυνομοσχεδίου δεν πρόκειται να σταματήσουν. Ναι, σίγουρα είναι έτσι. Ο αγώνας θα συνεχιστεί, θα είναι μαραθώνιος αυτός ο αγώνας από πλευράς των εργαζομένων, όσο του καταφέρουμε, και θεωρώ ότι στο τέλος θα είμαστε νικητές εμείς οι εργαζόμενοι, ο ελληνικός λαός, να ανατρέψουμε αυτές τις πολιτικές αδιέξοδες και μονόπλευρες. Η λιτότητα η οποία επιβάλλεται από την Τρόικα αλλά και από την ελληνική κυβέρνηση και τα μέτρα που παίρνονται, είναι και μονόπλευρα και άδικα. Σίγουρα οι εργαζόμενοι στο δημόσιο είναι τα πρώτα θύματα, αν θέλετε, αυτής της πολιτικής. Είχαν στοχοποιηθεί από την αρχή ακόμη της διακυβέρνησης από το ΠΑΣΟΚ. Αν θυμάστε, είμαστε οι πρώτοι που έχουμε υποστεί την... την περικοπή του 13ου-14ου μισθού. Βέβαια. Μιλάμε ότι στο όνομα της μονιμότητας των δημοσίων υπαλλήλων κατακρεουργήθηκαν τους τελευταίους 18 μήνες όλα όσα κατακτήθηκαν με αγώνες του συνδικαλιστικού κινήματος και των εργαζομένων τα προηγούμενα χρόνια. Αυτά μάλλον δεν κατακτήθηκαν, μάλλον αποκτήθηκαν και αποκτήθηκαν από τον Ιωάννη Μεταξά. Αυτά που είπατε εσείς στην εισαγωγή σας, ναι, έτσι είναι. Όμως από εκεί και μετά υπήρχαν και κατακτήσεις εργαζομένων, όπως ήταν το ωράριο, οι 7,5 ώρες εργασίας. Η μισή ώρα λιγότερο. Κερδίσατε μισή ώρα επί δημοκρατίας. Ναι, επί δημοκρατίας. Βέβαια για μας τα προηγούμενες δεκαετίες ήταν το 35ωρο. Δυστυχώς όμως ανταυτού πήγαμε στο 40ωρο. Και άλλες, αν θέλετε, έτσι, επιμέρους κατακτήσεις. Άλλες φορές ήταν μικρές, άλλες φορές ήταν μεγάλες. Αυτό το περιβόητο μισθολόγιο που τα τελευταία χρόνια, τουλάχιστον εδώ και 13 χρόνια, αγωνίζεται η ΑΔΔ να κερδίσει, φάνηκε ότι η κυβέρνηση όχι μόνο εννοούσε μισθολόγιο, αλλά φτωχολόγιο. Αυτή τη στιγμή που συζητάμε, έχει ψηφιστεί ένα νομοσχέδιο, ένα
έκτρωμα πολυνομοσχεδίου που βάζει τα φόπλακα στα εισοδήματα των εργαζομένων. Μας οδηγεί κάτω και από τους μισθούς του ιδιωτικού τομέα. Σε πάρα πολλές περιπτώσεις, συνάδελφοι εργαζόμενοι στο δημόσιο, με τα ίδια χρόνια υπηρεσίας με το ιδιωτικό τομέα, θα παίρνουν λιγότερα από ό,τι θα παίρνουν οι ιδιωτικοί υπάλληλοι. Φυσικά με την προϋπόθεση ότι και εκεί θα ισχύει η νομοθεσία, γιατί βλέπουμε ότι και στον ιδιωτικό τομέα επικρατεί εργασιακός μεσαίωνας, επικρατεί η ζούγκλα, ο νόμος του ισχυρού. Δυστυχώς και με το πολυνομοσχέδιο και στον ιδιωτικό τομέα, με την κατάργηση των συλλογικών συμβάσεων και των κλαδικών και με την εφαρμογή διεύρυνση των επιχειρησιακών συμβάσεων, θα υπάρξει περαιτέρω μείωση στους μισθούς των εργαζομένων στο ιδιωτικό τομέα. Θα μιλάμε για μισθούς Βουλγαρίας, για μισθούς Σκοπίων. Σίγουρα για τέτοιους μισθούς θα μιλάμε, αλλά θα ήθελα να πω και το εξής. Και αυτό επίσης χάρη της αλήθειας και χάρη της δικαιοσύνης. Οι δημόσιοι υπάλληλοι κατά καιρούς τα άκουγαν πολύ από τον ελληνικό λαό για διάφορους λόγους. Το θέμα είναι το εξής. Πολύ προσφυός μου είπε, και θα αναφέρω έτσι πάλι χάρη της δικαιοσύνης και της αλήθειας, η κυρία Μαρία Τροκάνη, ένα πολύ σωστό πράγμα. Μου είπε λοιπόν ότι οι δημόσιοι υπάλληλοι επίσης ήταν οι στιλοβάτες της ελληνικής οικονομίας κατά την εξής έννοια, διότι αυτοί δεν διακινδύνευαν η θέση τους, δεν διακινδύνευαν καθόλου, δεν κινδύνευαν να απολυθούν, είχαν έναν σταθερό μισθό, είχαν ενδεχομένως ένα καλό μισθό, κάτι όμως που τους επέτρεπε να παίρνουν στεγαστικά δάνεια, που τους επέτρεπε να καταναλώνουν, που τους επέτρεπε να στηρίζουν την οικονομία. Τα χρήματα δηλαδή αυτά, τα οποία τα σπαταλούσαν, αν θέλετε, με την καλή έννοια εγώ το λέω. Εντός εισαγωγικών. Εντός εισαγωγικών, με την καλή έννοια, αλλά τα σπαταλούσαν με την έννοια την καλή και με τη σιγουριά την οποία είχαν, έπεφταν στην ελληνική οικονομία. Και επομένως, αυτοί οι επικατάρατοι δημόσιοι υπάλληλοι, από την άλλη πλευρά, υπήρξαν στιλοβάτες της ελληνικής οικονομίας. Και αυτό είναι μια πολύ σωστή άποψη. Ξέρετε όμως γιατί το λέω αυτό? Διότι σύμφωνα με επίσημα στοιχεία, στα 31 δισεκατομμύρια ευρώ υπολογίζονται τα κόκκινα δάνεια. Τα κόκκινα δάνεια. Οι δημόσιοι υπάλληλοι υπολογίζεται ότι έχουν μια τάξη μεγέθους 3 δισεκατομμυρίων ευρώ σε κόκκινα δάνεια αυτή τη στιγμή, στεγαστικά, καταναλωτικά, οτιδήποτε. Ναι, έτσι είναι. Υπάρχει αυτή τη στιγμή ένα πολύ έντονο πρόβλημα. Αν θέλετε, τα προηγούμενα χρόνια ήμασταν οι καλοί πελάτες, αν θέλετε, των τραπεζών. Βέβαια. Υπήρχε, αν θέλετε, έτσι, πακτολός χρηματοδότησης και στεγαστικών και καταναλωτικών δανείων από πλευράς των τραπεζών στους δημοσίους υπαλλήλους. Βέβαια, οι δημόσιοι υπάλληλοι είχαν το προνόμιο όχι ότι θα περιμένανε να πάρουν μεγάλες αυξήσεις, αλλά τουλάχιστον θα κρατούσαν το μισθό που παίρνανε. Έτσι. Ήταν ένας σταθερός μισθός, υπήρχε αυτή η ασφάλεια του μισθού, αν θέλετε. Όμως τα πράγματα άλλαξαν άρθιν, ξαφνικά βρεθήκαμε κι εμείς στο κόκκινο. Και αυτή τη στιγμή πάρα πολλοί συνάδελφοι κινδυνεύουν να χάσουν τα σπίτια τους, γιατί δεν μπορούν να ανταποκριθούν στις ανάγκες τις τρέχουσες, να εξυπηρετήσουν τις δανειακές τους ανάγκες, όχι με ευθύνη δικιά τους, αλλά γιατί ξαφνικά οι οικογενειακοί προϋπολογισμοί καταβράκουν. Έχουν την ευθύνη στον αέρα. Ωστόσο, υπάρχει μια σκέψη στην κυβέρνηση και θα ήθελα να γνωρίζω αν έχετε εσείς από την πλευρά σας, σαν εκπρόσωποι των, σαν συνδικαλιστικά όργανα των δημοσίων υπαλλήλων, υπάρχουν κάποιες σκέψεις, λέγεται, για να γίνουν επιπλέον σκέψεις πάνω στο γεγονός να παρασχεθούν διευκολύνσεις στους δημοσίους υπαλλήλους όσον αφορά τα στεγαστικά δάνειά τους. Γνωρίζετε τίποτα? Εκείνο το οποίο γνωρίζω εγώ είναι ότι η κυβέρνηση λέει, αλλά καμιά φορά συνήθως και ξελέει, ότι προτίθεται να μελετήσει αυτό το ζήτημα και να προτείνει στην Ένωση των Ελληνικών Τραπεζών ευνοϊκές ρυθμίσεις για τα δάνεια τα οποία έχουν δημόσιοι υπάλληλοι. Ναι, αυτό υπόθηκε κατά τη συζήτηση, βγήκε τώρα κατά τη συζήτηση του πολυνομοσχεδίου. Μέσα στο νομοσχέδιο υπάρχει μια διάταξη που προβλέπει για τους εργαζόμενους που θα μπουν από το πλευράς δημοσίου και ευρύτερο δημόσιο τομέα στο καθεστώς της εφεδρείας ή του προσυνταξιοδοτικού καθεστώτος και έχουν δάνεια από το Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων, να γίνει μια ευνοϊκή ρύθμιση σε αυτούς τους συναδέλφους. Γιατί καταλαβαίνετε ότι ξαφνικά θα πάνε στο 60% του βασικού μισθού, όχι του σύνολου του μισθού τους,
Με αποτέλεσμα να μιλάμε για κάτι παραπάνω από το επίδομα ανεργίας που παίρνει ο ιδιωτικός τομέας. Και θα τους δίνεται και μια δυνατότητα να μεταφέρουν και τυχόν άλλα δάνεια που έχουν σε άλλες τράπεζες, σε άλλα πιστωτικά ιδρύματα, στο Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων με μια αναχρηματοδότηση για να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν. Όντως γίνεται και μια κουβέντα, έχει τεθεί και από την ΑΔΕΔΗ, να γίνει, αν θέλετε, ένα πάγωμα από πλευράς των πιστωτικών ιδρυμάτων. Γιατί κακά τα ψέματα, επειδή και ο κόσμος δεν το γνωρίζει και ακούει, έχει διαμορφωθεί μια άποψη στην κοινή γνώμη ότι οι δημόσιοι υπάλληλοι ήταν σχεδόν το σύνολό του στην τριπτική πλειοψηφία υπάλληλοι των 3.000 ευρώ. Δεν είναι έτσι. Όχι, φυσικά. Ήταν υπάλληλοι των 1.200-1.300 ευρώ και αυτή τη στιγμή έχουν κατέβει στα κάτω από τα 1.000 ευρώ. Αυτή η διαφορά, όπως το είπατε και εσείς, πήγαινε στα στεγαστικά δάνεια, στην πραγματική οικονομία, στην αγορά, σε διάφορα κατανοητικές ανάγκες. Και υπάρχει όντως πρόβλημα. Αυτή τη στιγμή έχουμε υποστεί 6 με 7 μειώσεις πάνω στους μισθούς μας σε 18 μήνες. Και επίσης γνωρίζετε ότι από την 1η Νοεμβρίου, και δεν ξέρω αν σε αυτό το οποίο μου λέτε εσείς συμπεριλαμβάνεται και το αποτέλεσμα της ψηφίσεως του πολυνομοσχεδίου στην πραγματικότητα του μισθού σας, ότι από 1η Νοεμβρίου θα έχετε μείον 25%. Το συμπεριλαμβάνεται αυτό? Αυτό είναι το τελικό χτύπημα στους μισθούς. Από 1η Νοεμβρίου θα έχετε μείον 25% και μιλούμε για το σύνολο των δημοσίων υπαλλήλων. Υπάρχουν όμως και δημόσιοι υπάλληλοι οι οποίοι έχουν ήδη χάσει κατά 50% το μισθό τους και όλα αυτά. Κοιτάξτε, εγώ μπορώ να απαριθμίσω έτσι τάχιστα τι περικοπή έχουμε υποστεί. Έχουμε χάσει το 14ο-13ο μισθό. Μιλάμε για ένα κούρεμα της τάξης του 60%. Έχει μείνει ένα επίδομα 250 ευρώ ο δώρο Χριστουγέννων. Εδώ θα σας διακόψω, διότι επειδή υπήρξε ένα κατάπτυστο ψέμα του κυρίου Πρωθυπουργού, και εγώ συνήθως δεν μιλώ έτσι, είμαι ένας πολύ ευγενής άνθρωπος, ο οποίος με πολύ ευγένεια την κάνω τη δουλειά μου, αλλά ορισμένα πράγματα σε βγάζουν και από τα ρούχα σου. Υπήρξε ένα κατάπτυστο ψέμα του κυρίου Πρωθυπουργού, το οποίο αφορούσε τους δικαστές, οι οποίοι δικαστές δεν παίρνουν επίσης το 13ο και το 14ο μισθό, ούτε επιδόματα αδείας, ούτε τίποτε. Και βέβαια δεν έχουν και αυτό το μικρό αντίδωρο που έχει απομείνει σε εσάς από το 13ο και το 14ο μισθό. Σας διέκοψα, αλλά επειδή το κουβεντιάσαμε στο πρώτο μέρος της εκπομπής αυτό, άξε τον κόπο να επισημαθεί. Υπάρχει ένα περίπου άλλο ένα 50% των δημοσίων υπαλλήλων οι οποίοι δεν τους αγγίζει το νέο ενιαίο μισθολόγιο. Είναι τα ειδικά μισθολόγια, μέσα σε αυτούς είναι και οι δικαστές, είναι και άλλες ομάδες εργαζομένων, όπως είναι οι γιατροί του ΕΣΥ κτλ. Όμως εμάς έχουμε υποστεί, λέω, τις δύο περικοπές, το 13ο-14ο μισθό. Από εκεί και μετά. Πάλι θα σας διακόψω, κύριε Κεντικίδη, επειδή υπάρχει μια μόνιμη τάση της κυβερνήσεως να στοχοποιεί τάξεις εργαζομένων. Στοχοποίησε τους δημοσίους υπαλλήλους. Μετά άρχισε να στοχοποιεί τους ταξιτζίδες. Άρχισε να στοχοποιεί τους φορτηγατζίδες. Τώρα ο επόμενος στόχος είναι οι δικαστές. Οι δικαστές έχουν χάσει ήδη το 40% του μισθού τους. Έχουν ήδη χάσει το 40% του μισθού τους. Είναι αυτή η διάθεση της στοχοποίησης. Και οι δικαστές. Επειδή μιλούμε για τα ειδικά μισθολόγια τώρα. Τα ειδικά μισθολόγια δεν είναι κάτι το οποίο είναι αλόβητο από όλη αυτή την ιστορία. Μην νομίζουν κάποιοι ότι τα ειδικά μισθολόγια ήταν τίποτε περί υψηλόμισθη. Όχι, δεν είναι. Μεγάλη, έτσι είναι. Όχι, οι δικαστές δόθηκε ένα ειδικό μισθολόγιο για να μπορούν απερίσκεπτα να. Και καταρχήν, εν πάση περιπτώσει, αυτή δεν είναι κρατική υπάλληλοι, όπως θέλει να πει ο κύριος Πρωθυπουργός. Αλλά το ζήτημά μας είναι, είστε εσείς τώρα. Είναι γιατροί του ΕΣΥ. Όμως, όταν θέλανε να εμφανίσουν, ας πούμε, όμως τους δημοσίους υπαλλήλους 1 εκατομμύριο, με πρόσφατες δηλώσεις του κ. Λοβέρδου. Εδώ θα σας ξαναδιακόψω για να σας πω ότι από εσάς άκουσα τον πραγματικό αριθμό των δημοσίων υπαλλήλων. Είχαμε κάνει μαζί πάλι μία συζήτηση στην τηλεόραση και σας ρώτησα, κύριε Κεντικίδη, τέλος πάντων, πώς είστε εσείς οι δημόσιοι υπάλληλοι. Και μου λέτε, με βάση τα στοιχεία του Γενικού Λογιστηρίου του Κράτους, οι δημόσιοι υπάλληλοι είμαστε 700.000. Πόσο μου είχατε? Ήταν 756.000. 756.000. Η απογραφή έδειξε. Όμως μέσα σε αυτούς περιλαμβάνονται οι πάντες. Και από τότε έχουν φύγει και καμιά 200.000. Με δηλώσεις του κυρίου Ρέπα έχουν φύγει 200.000. Πράγμα που σημαίνει ότι οι δημόσιοι υπάλληλοι μπορεί να υπολογιστούν κάτι παραπάνω από 400.000 τώρα. Θα σας πω κάτι. Ο στενός δημόσιος τομέας, αυτό που λέμε, αυτούς που καλύπτει τώρα το ενιαίο μισθολόγιο, είναι περίπου κάτι λιγότερο από 400.000. Ναι. Αυτή είναι
Ο δημόσιος και ο ευρύτερος δημόσιος τομέας αυτούς που περιλαμβάνει, γιατί δεν περιλαμβάνει όλες τις 10, έτσι. Μείνανε κάποιες 10, οι συγκεκριμένες στο χρηματιστήριο μείνανε εκτός μισθολογίου. Μιλάμε για τις υπόλοιπες επιχειρήσεις του ευρύτερου δημόσιου τομέα που εντάσσονται και αυτοί, και εκεί είναι άδικα τα μέτρα, γιατί ξαφνικά οι συνάδελφοι αυτοί βλέπουν να χάνουν περίπου το 60% των αποδοχών τους. Και αυτοί, έτσι, είναι ακόμη πιο δύσκολα για αυτούς τους συναδέλφους. Ναι, ναι, ναι. Αλλά από εκεί μετά έχουμε υποστεί πάρα πολλές μειώσεις στους μισθούς και σε συνάρτηση με το βαθμολόγιο που για πρώτη φορά εισέρχεται η σύνδεση βαθμού με μισθό, οι δημόσιοι πάλι θα υποστούν περαιτέρω μειώσεις. Θα παραμένουν στάσιμοι επί σειρά ετών στον ίδιο βαθμό, με τον ίδιο μισθό, και μπαίνει πλέον ένας, αν θέλετε, ασφυκτικός έλεγχος του δημοσιοπαλικού προσωπικού από την εκάστοτε κυβέρνηση. Έτσι πως έχει γίνει το βαθμολόγιο σε συνδυασμό, σας επαναλαμβάνω, με το μισθολόγιο και με την επίτευξη στόχων, επανερχόμαστε σε εποχές πρώτου 81, σε εποχές όπου ο προϊστάμενος ή ο διευθυντής ήταν ο αφέντης και ο υπάλληλος, για να μπορεί να πάρει τον μισθό του, θα πρέπει να σκύβει το κεφάλι στις ορέξεις του εκάστοτε προϊσταμένου, του εκάστοτε διευθυντή και κατ' επέκταση της εκάστοτε πολιτικής ηγεσίας. Και είναι αυτό, έχει, αν θέλετε, μια εξήγηση, διότι με τον νόμο του ΑΣΕΠ, πλέον η εκάστοτε κυβέρνηση δεν μπορεί να βάλει χέρι στις προσλήψεις στο δημόσιο τομέα. Έτσι. Άρα, για να μπορεί να ελέγξει το δημόσιο υπάλληλο, το δημόσιο τομέα, και να το έχει ως το μακρύ του χέρι και να μπορεί να ελέγχει τη δημόσια διοίκηση, μόνο με αυτό το έκτρωμα που λέγεται νέο βαθμολόγιο, μισθολόγιο, μπορούσε να γίνει. Εμείς απαιτούμε να το αποσύρει, να μην το εφαρμόσει, διότι θα υπάρχουν ευθράπελα στη δημόσια διοίκηση. Το θέμα δεν είναι τα ευτράπελα τα οποία θα υπάρξουν στη δημόσια διοίκηση, κύριε Γεννικήδη. Το θέμα είναι τα δράματα που θα παιχθούν μέσα στα σπίτια των δημοσίων υπαλλήλων. Αυτό τα επίσημα στοιχεία δείχνουν ότι οι δημόσιοι υπάλληλοι είναι χρεωμένοι κατά 25 δισεκατομμύρια ευρώ σε δάνεια. Και από αυτά τα 25 δισεκατομμύρια ευρώ, τα οποία έχουν πάρει ως δάνεια οι δημόσιοι υπάλληλοι, τα 3 δισεκατομμύρια είναι ήδη στο κόκκινο. Ναι. Και θέλω να σας ρωτήσω αν θυμάστε ποιος ήταν εκείνος ο κυβερνητικός παράγων, ο οποίος είπε ότι θα πρέπει να σταματήσουν κάποτε 1 εκατομμύριο δημόσιοι υπάλληλοι να ταλαιπωρούν τα άλλα 10 εκατομμύρια των Ελλήνων. Είναι ένας από τους τρεις, οποίοι έχουν βάλει υποθήκη για την επόμενη μέρα στο κυβερνών κόμμα, είναι ο κύριος Λοβέρδος, ο οποίος όμως τυχαίνει να είναι και αυτός δημόσιος υπάλληλος, είναι καθηγητής πανεπιστημίου συνταγματικού δικαίου, και βέβαια φαίνεται ότι και αυτός ανήκει στους 11, να μην το πω διαφορετικά, γιατί ανήκει στους 300 και στην πλειοψηφία στους 154, που αυτή τη στιγμή ταλαιπωρούν, όχι μόνο ταλαιπωρούν, αλλά οδηγούν στην χρεοκοπία 11 εκατομμύρια Έλληνες. Μα ξέρετε, δεν είναι μόνο αυτό. Είναι και το γεγονός ότι ο κύριος Λοβέρδος δεν πρόκειται να γυρίσει στην υπηρεσία του. Το βλέπει και λίγο διαφορετικά. Θέτηκε μια υποψηφιότητα εκεί πέρα για το μέλλον να υπάρχει όπως την είχε κατ' ουσίαν θέση και αλλά και μπορεί να λέει και να στοχοποιεί επίσης, να αυτό είναι το εκνευριστικό στην όλη υπόθεση, κύριε Γεννικήδη, ότι στοχοποιούνται τάξεις εργαζομένων η μία μετά την άλλη. Ναι, ενώ γιατί το σύνολο των εργαζομένων, μισθωτοί του ιδιωτικού τομέα, του δημοσίου, όλοι οι Έλληνες πρέπει να σταθούν ο ένας στο πλευρό του άλλου, να μπορέσουμε να βγάλουμε αυτό το καράβι από αυτή τη φορτούνα. Κοιτάξτε, θεωρούσαν ότι εάν μπορέσουν να κατατροπώσουν το συνδικαλιστικό κίνημα, και το συνδικαλιστικό κίνημα των δημοσίου υπαλλήλων, που ήταν ως ανάχωμα απέναντι στα σχέδιά τους, τότε ο ιδιωτικός τομέας έπεφτε πολύ πιο εύκολα από ό,τι υπολογίζανε. Όμως το συνδικαλιστικό κίνημα, συμπαγές πλέον και ενωμένο δημόσιο και ιδιωτικού τομέα, αντιστέκεται, και νομίζω ότι οι εξελίξεις θα μας δικαιώσουν. Θα φύγουν αυτοί παρά εμείς. Μα θα ήθελα αυτό ακριβώς να ρωτήσω. Έχετε προλάβει μία ερώτησή μου. Και καθώς μπαίνουμε τώρα έτσι και στο τελευταίο μέρος της εκπομπής, δεν θα είναι βέβαια η τελευταία μου ερώτηση, θα προλάβω να σας κάνω κανένα 2-3 ακόμη, αλλά ήθελα να σας ρωτήσω πώς πιστεύετε εσείς πως είναι δυνατόν να σωθεί η παρτίδα από την πλευρά των εργαζομένων, όχι μόνο των δημοσίων υπαλλήλων,
όλων των εργαζομένων. Πιστεύετε ότι μετά από την ψήφιση του μνημονίου, όπως τέλος πάντων ψηφίστε, μετά από όλα αυτά τα ενδιάμεσα, μετά από αυτό το πολυνομοσχέδιο, πιστεύετε ότι υπάρχουν ακόμη περιθώρια να αντιστραφεί αυτή η καταστροφική πορεία που έχει πάρει η ζωή των δημοσίων υπαλλήλων, γιατί τους δημοσίους υπαλλήλους εκπροσωπείτε, και όλων των Ελλήνων εργαζομένων? Πιστεύετε ότι υπάρχουν ακόμη περιθώρια? Ναι, το πιστεύουμε και γι' αυτό συνεχίζουμε τις αγωνιστικές κινητοποίησεις και γι' αυτό δεν το βάζουμε κάτω. Αν δεν το πιστεύαμε, θα έπρεπε να πάμε στα σπίτια μας. Νομίζω όμως ότι επειδή η Ελλάδα και οι Έλληνες έχουν επιλεχθεί ως πειραματόζωα μιας το περίφημο βιντεάκι, ναι, το γαλλικό και όχι μόνο, προχθές και ο πρόεδρος των συνδικάτων της Πορτογαλίας είπε ότι δεν θα γίνουμε Ελλάδα στην Πορτογαλία, δεν θα επιτρέψουμε να γίνουμε σαν τους Έλληνες, και επειδή εδώ παίζονται και από ό,τι φαίνεται σε παγκόσμιο επίπεδο διάφορα σχέδια των εταίρων μας εντός εισαγωγικών, γιατί μόνο εταιρεία δεν είμαστε, συνέτεροι. Εμείς δεν πρόκειται, θα αγωνιστούμε, και να ξέρετε, πάντοτε οι ξένοι όταν έρχονται, οι τροϊκανοί στην Ελλάδα, ρωτάνε ποια είναι η άποψη των συνδικάτων για τα μέτρα. Και στην τελευταία συνάντηση, τελευταίες δηλώσεις του Πρωθυπουργού, αναφέρθηκε για τις απεργίες ότι έχουν μία βάση και ο κόσμος δεν μπορεί να πάει πιο κάτω. Θεωρώ όμως ότι με αγωνιστικότητα και με αποφασιστικότητα συνδικαλιστικού κινήματος, εργαζομένων, λαού, της κοινωνίας, μπορούμε να στείλουμε ένα μήνυμα να αλλάξουν αυτές τις πολιτικές. Αυτές οι πολιτικές δεν αφορούν μόνο τη χώρα μας. Ήδη η Γαλλία προχωρά σε μέτρα αντίστοιχα με τα ελληνικά. Στο εξωτερικό, η Πορτογαλία ανακοίνωσε την περικοπή του 13ου-14ου μισθού. Στην Ιταλία έχουμε και εκεί μέτρα λιτότητα. Στην Ιρλανδία, στη Γερμανία βλέπουμε κινητοποιήσεις. Στη Wall Street, πότε είχαμε ξαναδεί? Βέβαια, τέτοιο πράγμα είναι τέτοιο πρωτοφανές. Δεν είναι... Καταλαβαίνετε ότι πλέον ο κόσμος αρχίζει σιγά-σιγά και ξυπνά. Δεν μπορεί μια χούφτα τραπεζίτες και κάποιοι συνέτεροι τους πολιτικοί να κουμαντάρουν τις ζωές μας. Πάπυρον. Κάποτε και ο κόσμος της εργασίας θα πρέπει να δικαιωθεί. Όλα αυτά τα χρόνια, αν θέλετε και την περίοδο που η Ελλάδα είχε ανάπτυξη, οι εργαζόμενοι είχαν πολύ μικρό μερίδιο στα κέρδη. Οι μισθοί και τότε ήταν, αν θυμάστε, κάτω από τον πληθωρισμό. Ναι. Μια ζωή. Πάντα όταν είχαμε και ανάπτυξη, εμείς είχαμε λιτότητα στους μισθούς μας. Κύριε Κεντικίδη, στις 25 του μηνός, την ερχόμενη Τρίτη δηλαδή, η ΑΔΕΔΗ θα αποφασίσει τις επόμενες κινήσεις της. Ναι. Φαντάζομαι ότι δεν υπάρχει άλλος δρόμος πλέον από τις κινητοποίησεις, τις απεργιακές ή κάποιες κινητοποίησεις σαν και αυτές τις οποίες είδαμε τις δύο προηγούμενες μέρες και οι οποίες πολύ εντύπωση ενεπίεσαν, φαντάζομαι, και στο εξωτερικό με τον όγκο και τον παλμό των συμμεταχών των εργαζομένων. Αλλά είναι σε θέση ο δημόσιος υπάλληλος, ο οποίος, σας είπα, από την πρώτη του μηνός θα δει άλλο ένα 25% παρακάτω, με όλα αυτά τα οικονομικά μέτωπα του σπιτιού του ανοιχτά, να παίρνει μέρος σε απεργίες? Όσο και να φαντάζει παράδοξο, και όμως παίρνει. Κοιτάξτε, όταν ένα συνάδελφος, ο οποίος πήγε στις 13 του μήνα στην τράπεζα, στο μηχάνημα, και είδε ότι είχε μηδενικό, γιατί του έχουν γίνει παρακράτηση από τα αναδρομικά, δεν έχει τι να χάσει άλλο, αφού τα χάσει. Εκ των πραγμάτων θα βγει και βγαίνει και διαμαρτύρεται, και δικαίως, διότι πήγε να πληρωθεί και το ταμείο ήταν άδειο. Και όχι μόνο αυτό, σε πολλές περιπτώσεις είχαμε και χρεωστικό, δηλαδή χρεωστούσε μέσα, έπρεπε να βάλει για να κρατηθούν τα δάνεια. Όταν φτάνουμε σε μια τέτοια κατάσταση, τα 60-70 ευρώ που θα χάσει με μια μέρα απεργίας φαντάζουν πολύ λίγα μπροστά σε αυτά που έχουμε χάσει μέχρι τώρα. Και σε αυτά που πρόκειται να χάσουμε, γιατί εγώ δεν νομίζω ότι, και πιστεύω ότι δεν είναι το νέο μισθολόγιο πάτος στο βαρέλι. Έχουμε κι άλλο πάτο και πολύ φοβάμαι ότι αν περάσει αυτό το κούρεμα της τάξης του 50%, τότε θα έχουμε και αντίστοιχο κούρεμα, δεν ξέρω σε ποιο ύψος, στους μισθούς και στις συντάξεις μας. Αλλά δεν θα έχουμε κούρεμα στις απαιτήσεις των δανείων. Αυτό είναι δεδομένο, ότι οι τράπεζες, οι οποίες μπορεί να έχουν και ένα άλλο καθεστώς μετά από ένα μεγάλο κούρεμα, θα εξακολουθούν να ζητούν τα δάνειά τους ακριβώς έτσι. Βέβαια δεν ξέρω εάν θα γίνει αυτό το οποίο λέγεται για διευκολύνσεις στα δάνεια των δημοσίων υπαλλήλων,
το κουβεντιάσαμε πριν, το είδαμε, μακάρι να γινόταν. Υπόθηκε, αλλά το περιμένουμε, το έχουμε ζητήσει άλλωστε να υπάρξει ένα πάγωμα και αν θέλετε ένα, ναι. Ένας μακρύτερος χρόνος αποπληρωμής χωρίς όμως να ανέβει το χρεωστούμενο ποσό, διότι συνήθως οι τράπεζες σου κάνουν τη ρύθμιση, να σου κάνουν επιμήκυση του χρόνου αποπληρωμής, αλλά αντίστοιχα γίνεται και αύξηση του ποσού που οφείλει ο εργαζόμενος. Αυτό δεν θέλουμε να αποφύγουμε, δεν ξέρω αν θα το πετύχουμε. Πάντως υπάρχει μια πίεση, κάτι άρχισε να διαφαίνεται από χθες στη συζήτηση στην Ολομέλεια. Μένει να δούμε πώς θα το εξειδικεύσει η κυβέρνηση. Εμείς θα επιμένουμε μέχρι το τέλος και πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε. Καλώς σας εύχομαι, καλό αγώνα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ που δεχτήκατε την πρόσκληση και ήσασταν σε αυτήν εδώ την εκπομπή. Γνωρίζω επίσης ότι προλίγου φτάσατε αεροπορικώς. Ήταν στριμωγμένα τα πράγματα. Κάνατε έναν αγώνα δρόμου για να έρθετε μέχρι εδώ. Σας ευχαριστώ θερμότατα. Εύχομαι κι εγώ και εσείς και όλοι μας το περίφημο πείραμα για το οποίο πριν από λίγο μιλήσατε να μην πετύχει, να είμαστε κακά πειραματόζωα και εν πάση περιπτώσει όλοι η ελληνική κοινωνία να βαδίσει ενωμένη προκειμένου να διαφυλάξει αυτό το ελάχιστο που της έχει απομείνει. Κυρίες και κύριοι, φτάσαμε στο τέλος μιας ακόμη εκπομπής, μιας ακόμη πολιτείας. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη Παρασκευή, 28 Οκτωβρίου, στις 10:14 μετά το Δελτίο Ειδήσεων, εδώ, από αυτό τον τηλεοπτικό διάβλο. Καλή σας νύχτα και μία ευχή. Χρειαζόμαστε περισσότερα όχι. Κυρίες και κύριοι, καλό βράδυ.